Υπάρχει κάποιος εδώ μαζί μου? Αν υπάρχει κάτι εδώ μαζί μου, ας κάνει ένα χτύπο. Για βρίσκουμε στον Υπόνομο, σε έναν στα Μελίσια. Ο φίλος μου ο Μίτσος είναι έξω. Το έχω σπάσει το βίντεο και αυτά, έχω έρθει, δεν έγραψα βίντεο. Είμαι μέσα σε κάτι υπονόμους που έχουν γίνει τελετές. Τέλος πάντων, σατανιστές που είχαν σκοτώσει μάλλον κόσμο εδώ μέσα. Γινόντες παλιά έτσι τελετές, θυσίες, κάτι τέτοια. Και προσπαθώ να κάνω έτσι απαντήσεις αν υπάρχει κάποιος εδώ στο χώρο. Βρίσκομαι μόνος μου, ο φίλος μου Μίτσος είναι στην έξοδο. Είναι αρκετά μακριά από μένα, κάποια από αρκετά χιλιόμετρα από μένα. Δεν τον ακούω, άμα φωνάξει θα τον ακούσω λογικά. Έχει έρθει μαζί μου. Αλλά το βίντεο δεν το κάνω την αρχή. Το κάνω κατευθείαν εδώ μέσα. Παιδιά, αυτά τα μπαμ που ακούτε είναι τα αμάξια από πάνω. Περνάνε αυτοκίνητα. Δεν μπορώ να κάνω ερωτήσεις. Με επηρεάζουν οι ήχοι, τα αυτοκίνητα από πάνω. Είναι επώνυμος. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Εφημερίδα εδώ. Απορώ ποιος διάβαζε εδώ περιοδικό και το άφησα μέσα. Κοιτάξτε. Άμα κλείσω μάγκες, το φακό δεν βλέπω τίποτα απολύτως. Κλείνω για λίγο το φακό. Παιδιά, είμαι τώρα αυτή τη στιγμή απόλυτο σκοτάδι. Μόνο από την κάμερα βλέπω. Κάτσε να ανοίξω το φακό, παιδιά, γιατί ψυχοπλακώνουμε. Εντάξει. Άμα με φωνάξει ο Μίτσος, θα τον ακούσω στο καλό. Είναι πολύ μακριά, πολλά χιλιόμετρα μακριά από μένα. Λένε πως ακούγονται διάφορες τελετές από σατανιστές. Είναι αλήθεια? Ο Μιτσάρας θα μου πει την ιστορία και αυτά ότι υπήρχαν εδώ πέρα σατανιστές, περνάγανε μαστόρι και αυτά, το φτιάνονται την ιδάπεδο και τους σκοτώνανε ρε φίλε. Ναι, και θέλω να πάρω έναν ήχο, μια απάντηση, κάτι τέτοιο. Μου είπε το παιδί, ναι. Θα περάσει το μηχανάκι. Το μόνο αισιόδοξο, παιδιά, είναι ότι θετικό κουνάρι εδώ. Ακούγονται τα αμάξια πάνω, δηλαδή έστω και εδώ μόνος μου που είμαι, παιδιά, και δεν θα με σώσει απολύτως κανείς, έστω που ακούω τα αμάξια μου, είναι ένα καλό σημάδι ότι ακούω τα αυτοκίνητα. Εντάξει, θέλει κότσια. Μια σαβρίτσα. Παιδιά, αγάπη μου. Τι είναι μουλή. Εντάξει, παιδιά, νιώθω μια ασφάλεια, Κοίτα, και εδώ, κίνητο. Τι είναι, βρε. Παιδιά, άγαλμα, ρε. Παιδιά, δεν κουγιάζει. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Γεια σου, σαβρίτσα. Τι είναι μόλι. Παιδιά. Εντάξει, με την ενοχλώ. Πήγα να τη χαϊδέψω έτσι κεφαλάκι. Κουτά αμάξια εδώ. Αν υπάρχει κάτι εδώ μαζί μου που ακούγονται φήμες, δώσ' μου ένα σημάδι. Πήγα να κάτσω, παιδιά, και γλίστρα. Με επηρεάζει τον ήχο. Αν όντως υπάρχει κάτι εδώ μαζί μου, ας κάνει ένα χτύπο. Παιδιά. Τυχαίο ήταν αυτό. Μακάρι να ήταν τα αμάξια από πάνω, μακάρι. Ένα τουκ-τουκ, έτσι, ένα χτύπος. Παιδιά, το βίντεο είναι 5 λεπτά. Τα αμάξια.
Μόλις έχω απόλυτη ησυχία. Μόλις έχω απόλυτη ησυχία. Ωχ! Ακούγονται, έχει, παιδιά. Ακούω έτσι σαν σύρσιμο. Βρίσκεται κάποιος εδώ μαζί μου? Παιδιά, μπορεί να είναι και κάποιος άνθρωπος, έτσι. Έχω έρθει για βόλτα. Άγκες. Όπο μάγκες. Είναι αυτό που βλέπω εκεί πέρα. Βρίσκεσαι εδώ μαζί μου? Παιδιά, πάω σιγά σιγά προς τα έξω, ώσπου να ακούσω το Μίτσο, έστω και για λίγο. Μάγκες, είναι κατούριμα να είσαι μόνος εδώ πέρα. Το φόβο, είναι εντάξει. Είπε το παιδί, έχει κρυφοφοβία και δεν το πίεσα και ήρθα μόνος μου. Προχώρησα μόνος μου μέσα. Το παιδί είναι στην έξοδο, ο Μίτσος. Δεν μπορούσα να το πιέσω. Τουλάχιστον, παιδιά, ας κάτσω σε ένα σημείο στη μέση, ώσπου να ακούσω το Μιτσάρα που θα φωνάζει. Εντάξει, κατευθύνομαι λίγο, όχι στην έξοδο, στη μέση περίπου. Και εκεί τερμάτιζε εκεί πέρα τερματίζω υπόνομος, μέσα. Θες να έχω κάνει καμιά 100 μέτρα, πώς παραπάνω. Μάξ. Σκουπίδια εδώ, ποτήρια, καφέδες. Εντάξει. Ψυχοπλακώνες. Παιδιά, εντάξει, δεν είναι παιχνίδι. Κοιτάξτε εδώ. Όπο, Παναγιά μου. Κύριε Λέισον. Εντάξει, ρε. Παιδιά, ακούω αυτά τα μπαμπούμα από τους υπόνομους πάνω και τους ακούω πιο δυνατά. Σκέψτε εκεί πέρα. Ανοίγει ο διάδρομος και είναι τα αμάξια από πάνω. Είναι... Ψυχοπλακώνεσαι πολύ. Τρομάζεις, φίλε. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά, πόσο εύκολα μπορεί να χτυπήσει το κεφάλι σου εδώ, μάγκιας, κοίτα. Έτσι, πανεύκολα μπορεί να το χτυπήσει. Έτσι. Υπάρχει κανείς εδώ? Από πού ακούστηκε αυτός ο θόρυβος? Παιδιά, ήταν ένα κρέτα κρούτσα. Μαλάκες, παιδιά. Υπάρχει κάποιος εδώ? Δώσ' μου ένα σημάδι. Αν μπορεί να ξανακάνεις αυτόν τον ήχο. Μαλάκες. Παιδιά. Παιδιά, ακούω βήματα. Ακούω και τα αμάξια πάνω, λεωφορεία, τους το καλό. Μπεδεύονται ήχοι, ρε πάγκες. Αλλά όντως κάτι άκουσα εκεί μέσα στο διάδρομο. Δεν σας κάνω πλάκα τώρα. Έτσι, μα το Θεό τώρα. Ακούστηκε καθαρά στην κάμερα. Μάγκες. Εντάξει, έστω και μου πήρα μια απάντηση. Εντάξει, ευχαριστημένο γιατί δεν έχω αυτή τη φορά το Spirit Box. Έχω μόνο με την κάμερα του κινητού μου τραβάω. Εντάξει, έχω, παιδιά μου, ακούσετε πώς χτυπάει η καρδιά μου. Ακούσετε. Παιδιά, το Μίτσο δεν ακούω καθόλου. Και να μου φωνάζει τώρα το παιδί, δεν τον ακούω καν, παιδιά. Χωρίς πλάκα. Χωρίς βλάκες τώρα, παιδιά.
Έτσι να έχουμε μακρυθεί πολλά χιλιόμετρα. Το Μιτσάρα και είναι και κλειστός ο χώρος εδώ. Τα μπαμπούμ είναι πολύ εύκολο να τα τους. Χτύπω. Και κάτι αυτές οι τελετές. Αστέκα αυτό σου Παναγιά μου. Πω. Χριστός Ιησούς είναι κάπου, παιδιά. Άμα... Πω. Πολύ είχε, παιδιά, πολύ είχε. Ξέρω. Πω, παιδιά, πώς ακούγεται. Παιδιά, έχουμε μακρυθεί πάρα πολύ. Πήρα μια απάντηση, ένα χτύπο εκεί πέρα, αλλά... αποκλείωνανε κάποιο ζώο εκεί μέσα, γιατί είχε χώμα εδώ πέρα όλο εκεί πέρα σε ένα σημείο που τερματίζει. Δεν το είχα δείξει στην αρχή το βίντεο. Εδώ μέσα το έκανα το βίντεο. Πλησιάζω σιγά στην έξοδο. Παιδιά, τα αμάξια είναι από πάνω, έτσι. Κοιτάξτε πώς ακούγεται, παιδιά. Είναι γκρέπι. Και να θέλει να κάνεις ερωτήσεις εδώ μέσα, ρε φίλε. Μπερδεύεις τους ήχους, ρε φίλε. Παιδιά το. Μίτσο! Έλα ρε, σ' ακούω! Να παιδιά, άκουσα το Μιτσάρα, εντάξει. Καλό σημάδι αυτό. Πλησιάζω στην έξοδο. Εντάξει, συγγνώμη που κοιτάω πίσω μου, αλλά να έχεις το απόλυτο σκοτάδι πίσω σου, λογικό να φοβάσαι. Μην πεταχτεί τίποτα τώρα, όντως, και είναι κάνα ζώο, καμιά λεπού, ξέρω. Πω, παιδιά, είδα αυτή εκεί πέρα και τρόμαξα. Δεν σας κάνω πλάκα του. Αυτό εκεί το φερνιζόλ, τι είναι που υπεραξέχει. Χριστούλη μου. Τότε τρόμαξε, παιδιά, αλήθεια. Αυτή η πέτρα εδώ με τρόμαξε, πανάθεμά του. Παιδιά, πάω έξω, πέρα από την πλάκα τώρα. Πάω να βρω το Μίτσο, έχω κάτσει αρκετή ώρα εδώ. Κάτι. Ναι, σ' ακούω πεντακάθαρα. Εντάξει, παιδιά, τον ακούω καθαρά το Μιτσάρα. Θετικό αυτό. Δείτε πάνω το κεφάλι. Ναι ρε. Κάτσε, γιατί δεν σ' ακούω καθαρά, είμαι σκυπτός. Μαγκές. Το κατάφερα. Παρό που φοράω τζίνι. Ναι, κοντεύω. Φίλε, είχα πάει πολύ μέσα, ρε. Εκεί τρεματίζει, ρε. Ρε παιδί μου, έχω προχωρήσει χιλιόμετρα μέσα και τερματίζεις κάποια φάση. Ναι. Φίλε, έχει χώμα, δηλαδή όπως είναι αυτό, έχει χώμα όλο. Είναι κλειστό. Ναι. Ναι, πάλι καλά, φίλε, γιατί αχώθηκα, είχα απομακρυνθεί πολύ. Σοβαρά μιλάς τώρα? Φίλε, καλά, θα σας πω απ' έξω. Παιδιά. Τι είπες τώρα, ρε? Ναι. Όχι ρε φίλε. Όχι ευλογημένη, γιατί την άλλη φορά ήταν μια μπάλα εκεί, θυμάσαι? Ναι. Σε αυτό το πάρτε 2 δεν τη βρήκαμε. Ή εμείς ψηλώσαμε, γι' αυτό πόντι.
Τι εννοείς ρε φίλε, φιλώνουμε κάθε... Δεν ξέρω. Είναι αυτό το βίντεο. Παίζει να είναι και η λάσπη ρε φίλε εδώ, να έχει παρέψει, μπορεί και αυτό. Όπου μπρο, κοίτα εδώ παιδιά. Μπορείς εύκολα να χτύπεις. Να αυτά τα μπαμπούμπε. Ρε φίλε, άκουσα έναν χτύπο μέσα, μόνο να... Άκουσες? Πάμε. Τι? Άκουσα ομιλίες μέσα. Άκουσα. Κι εγώ. Φίλε, τα άκουσες? Ναι, να φωνάζει. Υπάρχει κανείς εδώ? Φίλε, να πάω λίγο μέσα. Πάλι. Όχι ρε, τρελάθηκες. Φίλε, όντως άκουσα ένα χτύπο μέσα. Και λες να ήταν ένας, να μου κάνει πλάκα τόση ώρα. Εγώ ήμουν εδώ. Φίλε, τι να κάνουμε? Δεν ξέρω την απάντηση να δώσω. Λέει. Και τώρα που το ρωτήθηκα, μια φωνή άκουσα. Ναι. Από εδώ μέσα ακούστηκε ρε φίλε. Για απ' έξω. Δεν ξέρω, με το που βγήκες άκουσα μια φωνή. Κι εγώ ρε φίλε, αλλά μακάρι να είναι από πάνω ρε φίλε. Φίλε να πάμε Φίλε να πω και μέσα. Όχι. Ναι, άστο. Ξέρεις που βγάζει, βγάζει έξω. Ναι, άστο. Τα πλήνουμε. Το καλό είναι ότι είμαι ευχαριστημένος γιατί ρώταγα αν υπάρχει κάποιος σε αυτό το χώρο που έχουν γίνει οι τελετές και ακουγότανε. Ναι, ακουγόταν, αλλά όταν ήταν ησυχία έκανε ερωτήσεις. Ακούστηκε ένα χτύπο μέσα, σαν μια πέτρα, κάτι, ένα σέρις. Ναι, σαν παραφυσικό, δεν ξέρω, παραφυσικό να το θέσω. Και ρε Μίτσο, τελικά αυτοί οι σατανιστές που λες, που είχαν πεθάνει πολλοί εκεί μέσα και αυτά, ισχύει αυτό που μου έχεις πει? Μάλλον, γιατί κάποιοι έρχονται και ακούνε θορύβους. Ναι. Θορύβους όχι από τα αμάξια. Όχι, έτσι, σαν αυτή τη φωνή που ακούσαμε τώρα. Λες από τότε. Σκέψου να μην ερχόσουν και να... Σκέψου να ήμουν μέσα στο βάθος και να άκουγα αυτή τη φωνή τώρα. Τότε θα είχα φύγει χτες μάγκες. Ωραία. Παιδιά, πάμε στο Παπαδημητρίου. Να κάνω part Όπα. Είμαι και πόντιος. Πήγα να πέσω μόνο μου. Να σου πω να το κάνω στη συνέχεια. Αυτό είναι να το κλείσω αυτό το βίντεο και να κάνω καινούργιο βίντεο. Για το πάνω. Εντάξει, μάγκη μου. Καλό μήνα. Να προσέχετε σε αυτά τα μέρη, να μην πηγαίνετε σε σας συμβολή, έτσι. Γιατί είδατε ότι παρά λίγο να συμβεί. Ευτυχώς είπα τον πάτερ ημών και Χριστέ μου έλεγα και τέτοια και δεν έπαθα απολύτως τίποτα. Γι' αυτό παιδιά, ποτέ σε αυτά τα μέρη, ποτέ. Και ούτε μέρα. Την καλή νύχτα μου.